Σου τα μουτάνε, γιαγιά σου γουσβάνα για να κόβει τα φωτιά που φυτρώνα στην αλάνα. Γαμημένοι σε εξπιστός στις πλούσιες τους υπογείους, ανώνυμους αλήτες, είστε όλοι ασφαλίτες. Λογοτήτες ονείρων και γάμο της συνελεύσης που μπερδεύετε και χάνετε το νόημα στις λέξεις. Τα ρούχα είναι συνέχιση και είναι η σχέση. Πρόσεξε τι θα μπορέσει, σε κοιτάει ο Αλέξ με δυο μάτια. Πουλες με πήγανε και σε ψυχολόγους. Να το ξεχάσω, να βρω άλλους λόγους. Να βρω καινούργιες συνήθειες ασχολίες. Μα οι φιλίες μένουν πάντα φιλίες. Πουλες με πήγανε και σε ψυχολόγους. Να το ξεχάσω, να βρω άλλους λόγους. Να βρω καινούργιες συνήθειες ασχολίες. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε ακόμη ένα βράδυ εδώ, στην εκπομπή Μπύρα με τον Μπάζιλ. Μπύρα! Θα είμαι μαζί σας για τα επόμενα 15 λεπτά με 20 Θεού θέλοντος, παρέα με τους Φύρα και με την Άμστελ, χορηγός της σημερινής εκπομπής και κάθε εκπομπής. Σε αυτό το σημείο θέλω να καλησπερίσω τους Φύρα, οι οποίοι είναι μαζί μας σήμερα. Θέλω να πω ότι είναι τιμή μου και εμάς που σας έχουμε σήμερα μαζί. Θα δώσω σημείο να τονίσω ότι έχουμε στα αριστερά τον Βασίλη Ράλη και στα δεξιά τον Ιάσονα Φικούρα. Ο Βασίλης Ράλης είναι τραγουδιστής του Σφύρα και ο Ιάσονας είναι τραγουδιστής Παύλα Πληκτράς. Αλλά κυρίως είναι οι δύο εγκέφαλοι. Είναι τα δύο άτομα τα οποία συλλαμβάνουν και αποτυπώνουν στο χαρτί την κάθε σκέψη, την κάθε ιδέα, την κάθε νότα. Ας δώσουμε το λόγο σε αυτούς. Παιδιά, θα ήθελα να μάθω λίγα λόγια για την μπάντα. Λίγα πράγματα για την μπάντα. Όπως θα λες, Μπάζιλ, είμαστε τα δύο βασικά γαλανάζια. Πίσω από την μηχανή, λέγεται Φύρα. Φύρα. Το Φύρα από πού προέρχεται? Φύρα είναι πολλά μαζί. Υπάρχουν ρακέτη τα αρχιδάκια. Βασίλη. Ταυτόχρονα είναι και ένα λογοπαίγνιδο με τα επώνυμα μας. Αρχικά των επωνυμάτων μας. Φικούρα Γκάλης. Για όσους δεν κατάλαβα. Δεν χρειάζεται αυτό. Πίσω από κάθε υπάρχει ένα νόημα. Επίσης, Φύρα είναι η ζημιά, η απώλεια. Το κτίνος που κρύβεις μέσα σου και δεν το βγάλεις. Αυτό που θες να πεις και δεν λες. Πες. Αυτό που φοβάσαι. Και αυτό που έχεις να κάνεις οτιδήποτε. Είναι το κακό που ενστερνίζεσαι. Το κτίνος. Το αβυσαλαίο τέρας. Το τέρας που δεν αφήνεις ελεύθερο. Και δεν αφήνεις ελεύθερο προφανώς γιατί οι συνθήκες δεν σε αφήνουν να το κάνεις. Αλλά εμείς κάνουμε αυτό ακριβώς. Έχουμε αφήσει το τέρας και το κτίνος ελεύθερο. Πέρα από κάθε καταπίεση, πέρα από κάθε Πρέπει να το μάθει ταμπού. ο κόσμος. Αυτό είναι ο σκοπός μας βασικά. Πρέπει. Θέλουμε να μεταδώσουμε το μήνυμα ότι ο κόσμος πρέπει να είναι ελεύθερος. Τα πάντα. Για τα πάντα. Να μην έχει καμία αναστολή. Πολύ ωραία. Σε αυτό το σημείο οφείλω να ομολογήσω στην κάμερα ότι είχα την τιμή να έχω παρακολουθήσει και να έχω ακούσει τη δουλειά τους και τα πρώτα τους βήματα σαν μπάντα και οφείλω να ομολογήσω πως εξεπλάγει. Εξεπλάγει με τον τρόπο με τον οποίο σκέφτονται, με τον τρόπο με τον οποίο... Αν και ο σκοπός μας δεν είναι αυτός. Κάνουμε μουσική. Οφείλω να ομολογήσω στην κάμερα. Πρώτα απ' όλα. Respect για αυτό που λες. Αλλά πρώτα απ' όλα για στην εμάς. κάμερα. Πρώτα απ' όλα. Να βάλουμε τις σκέψεις μας, τα λόγια στο χαρτί, να τα αποτυπώσουμε και τις σκέψεις μας στα όργανα. Είναι αυτός ο βασικός στόχος της μπάντας. Και συγγνώμη που μιλάω για Βασίλη, αλλά θέλω τα έργα μας αν πρέπει να τα βγάλω αυτά κάποια στιγμή. Ευχαριστώ. Θέλω να πω αυτό το σημείο ότι από μικρή και οι δύο είχαμε ένα κενό μέσα μας, δεν το λέγαμε, το ανακαλύψαμε πολύ μετά, μετά από χρόνια φιλίας με τον Βασίλη.
Το ανακαλύψαμε πολύ πρόσφατα, δυστυχώς, γιατί πιστεύω ότι θα είχαμε κάνει τεράστια πράγματα. Αν δεν το βάζεις κάνουμε παρέα, ποτέ δεν είναι αργά. Το ανακαλύψαμε αυτό το κενό που έχουμε και δύο από μικρή, δεν το δει κανένας. Το κάρμα, το λέμε. Αυτή την τρύπα, τη μαύρη, που έχουμε από τότε που γεννηθήκαμε, είναι σαν ένα μπαλάκι που η οποία, πες, ναι, να συμπληρώνεις, η οποία δεν καλύφθηκε με κανένα project που είχαμε ποτέ. Μάλιστα. Να ρωτήσω, να σε διακόψω, Ιάσου, να ρωτήσω σε αυτό το σημείο, επειδή δύο τόσο τεράστια μυαλά σαν τα δικά σας βρίσκονται στην ίδια μπάντα, οι περισσότεροι θα λέγανε πως ο ένας προσπαθεί να φάει τον άλλον. Ο ένας προσπαθεί να πατήσει πάνω στον άλλον και γενικά να ισχύει το πανάρχιο αυτό, η ζωή σου θάνατός μου. Γιάννη, νόμιζες για το Σφύρα. Σφύρα. Θυμάσαι Σφύρα, σε ένα live. Αμάντη Σφύρα, δεν έχω ένα θέμα ρε φίλε. Δεν έχω καταλάβει την παίζει με αυτά τα παιδιά. Πολύ περίεργη φάση, αλλά πολύ καλή δουλειά. Συνεχίστε, μπράβο. Εσείς συγγνώμη για το Σφύρα. Πολύ καλή, αλλά δεν ξέρω τι μουσική παίζουμε. Τι γνώμη έχετε για το Σφύρα. Καλή ρε φίλε, αλλά λίγο περίεργη. Δεν έχω καταλάβει ακόμα τι μουσική παίζουμε, ούτε εγώ, ούτε η Ρέγγι. Να τους ρωτήσω, θέλω τι θα λέγατε. Μπράβο, πολύ καλή δουλειά, πολύ καλή δουλειά. Το λέει και Ρέγγι. Ποια είναι η γνώμη σας για το Σφύρα. Σφύρα, πολύ καλή, δεν έχω ξανακούσει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Επιστρέψαμε πάλι. Εδώ είμαστε στην εκπομπή Μπύρα με τον Μπάζιλ για το δεύτερο μέρος της εκπομπής. Μπύρα! Κοντά μας έχουμε τους Σφύρα, μια μπάντα από την Πάτρα, και θα ξεκινήσω το δεύτερο μέρος με μια ερώτηση η οποία μας έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ, οφείλω να ομολογήσω. Έχουμε βγει στον δρόμο με την κάμερα και έχουμε ρωτήσει κόσμο, ένα τεράστιο πλήθος κόσμου, διαφορετικά άτομα τα οποία κυκλοφορούν στον δρόμο και τα έχουμε βρει μπροστά μας, τυχαία. Και τους έχουμε ρωτήσει την άποψή τους για τους Σφύρα. Οι απαντήσεις ήταν πολλές και διάφορες. Αλλά το κυρίως στοιχείο ήταν ότι το όνομα Φύρα ενέπνεε στον κόσμο έτσι μια σιγουριά, μια τελειότητα, μια σοφία, ένα γκλάμπουρ. Μπορώ να μιλήσω για αυτό γενικά. Παρακαλώ. Θα ήθελα τα σχόλια και των δύο πάνω από το θέμα. Βασίλη, ξεκινάς παρακαλώ. Σκέψου να πεις μια λέξη σαν Φύρα, μια μπάντα του Σφύρα. Σου εμπνέει ασφάλεια, σιγουριά, προτεραιότητα. Εμείς αγαπάμε τον κόσμο. Θέλουμε, παρά τη μουσική μας γενικά έχει χαρακτηριστική από πολλούς ως βίαιοι, εμείς θέλουμε να δώσουμε το μήνυμα της αγάπης, peace, ειρήνη. Γι' αυτό άλλωστε έχουμε και πολύ κοινωνικό μήνυμα στα τραγούδια μας. Τελειότητα. Σοφία, Θεός πάνω, τελειότητα. Ο Θεός πάνω μας βλέπει. Και θα μας κρίνει όλους. Μπορώ να πω. Αν και δεν υπάρχει Θεός. Όχι, υπάρχει, Βασίλη. Δεν υπάρχει, ας πούμε. Δεν θα ήθελα να συγκρουστούμε live. Είναι ένα θέμα που θα το συζητήσουμε αργότερα μεταξύ μας. Κάνουμε και ένα τραγούδι πάνω σε αυτό. Λοιπόν, όπως έλεγα και πριν το διάλειμμα, είχαμε ένα κενό μέσα, μια τρύπα. Έτσι άλλωστε έχει βγει και έκφραση που σε μωρή τρύπα και τα λοιπά, ας πούμε. Τρύπα στο τείχο, τρύπα. Άντε μωρή Τρύπα τρύπα στο νερό και λοιπά. Λοιπόν, και με διάφορες επεκτάσεις. Κολότρυπα, γαμότρυπα, Κολοτρυπίδα, τρυποκάριτος, τριχοφυΐα. Ναι. Τριχοφυΐα είναι πολύ σημαντικό. Τρυπαριστός, τρυπάκι, αργότερα το αρκωτικό ονομάστηκε αυτό. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, δεν θέλω να ξεφεύγω από το θέμα. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτό το κενό το συμπληρώσαμε με τη Σφύρα. Σε ένα μεγάλο βαθμό, ποτέ δεν γίνεται να συμπληρώσει εντελώς. Να το ξέρεις αυτό τον Μπάζιλ, ποτέ. το ξέρω, είμαι σίγουρος. Ευτυχώς. Και το συμπληρώσαμε γιατί καταφέραμε σε αυτό το project να βάλουμε ό,τι Όλα ακούμε, στοιχεία.
όλα ό,τι να πούμε να το βάλουμε σε αυτό το project. Δηλαδή γι' αυτό δεν είναι κάτι συγκεκριμένο. Γι' αυτό ο κόσμος απορεί και δεν ξέρει. Να σας διακόψω όμως, παίρνω αφορμή με αυτό που λες η Άσουνα, για τις επιρροές της μπάντας θα μιλήσουμε αργότερα. Σε αυτό το σημείο θέλω να πάμε να δούμε μερικές απόψεις και ερωτήσεις που έγιναν σε απλό κόσμο στον δρόμο. Ναι. Παρακαλώ. Έχετε κάποια ερώτηση για το Σφύρα? Ναι, θα ήθελα να μάθω αν αυτή την περίοδο έχει κάποιο δεσμό η Άσουνας. Έχω, αλλά δεν θα ήθελα να έβρεπε αυτό. Που είδα δεν πρέπει να είναι. Παρακαλώ. Έχετε κάποια ερώτηση για το Σφύρα? Κάποια ερώτηση για τη Σφύρα? Όχι, δεν έχω. Στο μπούτσο μας. Έχετε κάποια ερώτηση για το Σφύρα? Έχω ρε φίλε. Έχω ακούσει ότι ο Ράλης την έχει μεγάλη. Πόσο την έχει? Να βάλεις προσωπικές ερωτήσεις. Μπορείτε να μας δείξετε τουλάχιστον? Όλοι ξέρουμε. Και όλοι δεν θα μάθουμε ποτέ. Αυτό. Πείραμα. Έχετε κάποια ερώτηση για το Σφύρα? Φύρα, κόβετε τα νύχια σας. Δεν έχουμε νύχια. Λοιπόν, πριν σας ευχαριστήσω που ήσασταν απόψε μαζί μας, στον απόδεικτο της εκπομπής, θα θέλαμε να μάθουμε επερχόμενες εμφανίσεις σας, κάποια live ίσως. Βρίσκομαι τώρα σε ένα σπίτι μιας φίλης. Έχουμε κάνει και άλλο live που έχουμε κάνει. Γενικά street parties έχει γίνει μόδα τελευταία. Στον δρόμο, ναι. Και ό,τι underground υπάρχει θα είμαστε μέσα, να ξέρετε. Μισούμε το mainstream. Συγγνώμη, Μπάζη, ήθελα να πω κάτι τελευταίο. Σε κάτι μόνο μας θα παίξουμε τώρα. Σε ένα live. Respect. Σε ένα εικόνα. Όμως. Σε κάτι σκουπιδιάρικα τώρα. Ήθελα να πω κάτι τελευταίο. Με τον Βασίλη. Θα ήθελα να πω ότι πιστεύω ότι στην προηγούμενη, γιατί τα μελετάω αυτά, δεν ξέρω τώρα τα φυσικά πολύ. Στην προηγούμενη ζωή μας πιστεύω ήμασταν Σιαμαίοι. Ήμασταν Σιαμαίοι και φυσικά ενωνόμασταν στον εγκέφαλο. Τέλος, τελειώνει. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ απόψε μαζί μας. Σε αυτό το σημείο να υπενθυμίσω, μπορείτε να παρακολουθήσετε την εκπομπή μας και online στο διαδίκτυο στη διεύθυνση www.alloputsalovoultsa.gr/webtv. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ζωντανή. Με το Σφύρα, να είστε καλά. Σας περιμένουμε στην επόμενη εκπομπή. Γεια χαρά. Και γουστάρουμε πολύ. Και να ανοίξει το καθένα στον δρόμο στους ταινίες. Κάποιες τις αξίες, πλατείες, πόλεις, στρατοσφαιρετικά μητρώνες. Παταγωμένα τα ραγωμένα στα τάκια, στα ραδιόφωνα γαμισμένα τώρα. Όλα είναι αναμενόμενα. Πάτε γαμίσου τελικά. Και ρίξε πολλά στα σκυλιά. Για να νιώσεις τη φωτιά. Κρύβεται η ελευθεριά. Πάτε γαμίσου τελικά.